ιστορία του σκακιού χάνεται στα βάθη των αιώνων. Παιχνίδια σχετίζονται με το σκάκι, παίζονται ήδη από την μακρινή αρχαιότητα, στην περιοχή από την Ελλάδα και την Αίγυπτο ως και την Κίνα. Όλες οι χώρες που βρίσκονται σε αυτήν την περιοχή διεκδικούν την καταγωγή του παιχνιδιού. Ένα τέτοιο παιχνίδι έχει φτάσει και στους Κέλτες ήδη πριν τη ρωμαϊκή κατάκτηση. Από όλες όμως τις διάφορες θεωρίες που έχουν αναπτυχθεί, επικρατέστερη εκδοχή είναι ότι το σκάκι τελικά προήλθε από την Ινδία και συγκεκριμένα εφευρέτης του ήταν ο βραχμάνος Σύσα, σε εποχή όμως απροσδιόριστη. Τούτο βασίζεται κυρίως στην σπουδαία εκείνη παράδοση με τον διπλασιασμό των σπόρων. Σύμφωνα με την παράδοση αυτή, όταν κάποτε ο ηγεμόνας της περιοχής που ζούσε ο βραχμάνος Σύσα κάλεσε αυτόν για να επιδείξει το παιχνίδι που είχε εφεύρει, τόσο πολύ γοητεύτηκε από αυτό που ρώτησε τον Σύσα τι θα ήθελε ως ανταμοιβή. Τότε ο σοφός εκείνος ζήτησε τόσους κόκκους σιτάρι όσους θα μπορούσαν να συμπληρωθούν στα 64 τετράγωνα της κακέρας, βάζοντας τον πρώτο ένα κόκκο, στο δεύτερο 2, στο τρίτο 4, στο τέταρτο 8 κλπ. Πλασιάζοντας έτσι κάθε φορά το επόμενο τετράγωνο. Ο ηγεμόνας, κρίνοντας το αίτημα ασήμαντο, τον ξαναρώτησε για κάτι σοβαρότερο. Στην επιμονή όμως του Σύσα, ο ηγεμόνας διέταξε να αδειάσουν μια φορτωσιά καμήλα σιτάρι δίπλα του. Η έκπληξη του όμως υπήρξε μεγάλη, όταν ο θησαυροφύλακάς του και προϊστάμενος των αποθηκών του ανέφερε ότι όχι μόνο το σιτάρι της ηγεμονίας, αλλά και όλων των γύρω ηγεμονιών να συγκεντρωθεί, δεν θα φτάσει για να ικανοποιήσει το αίτημα του Σύσα. Πράγματι το σιτάρι που χρειάζονταν ανέρχονταν σε 18 πεντάκις, 446 τετράκις, 744 τρισεκατομμύρια, 703 δισεκατομμύρια, 709 εκατομμύρια, 551.615 κόκκους, που αυτοί εκπεφρασμένοι σε βάρος, έχοντας υπόψη το βάρος ενός κόκκου ίσο με 0,053 γραμμάρια, ισοδυναμούσαν στην τεράστια ποσότητα των 977 δισεκατομμυρίων, 677 εκατομμυρίων, 436.907 τόνων. Το σκάκι έχει ήδη αποκτήσει την τελική σύγχρονη του μορφή στην Δυτική Ευρώπη τον 15ο αιώνα. Οι μεταβολές των κανόνων τους τελευταίους 5 αιώνες έχουν γενικά να κάνουν με την διαιτησία των αγώνων και όχι με το ίδιο το παιχνίδι. Ενδιαφέρον παρουσιάζει το γεγονός ότι από το αραβικό σκάκι οι κινήσεις του ύπου, του πύργου, του βασιλιά και σε μεγάλο βαθμό των πιονιών παραμένουν αναλύωτες. Οι Άραβες κατασκεύαζαν επίσης και σκακιστικά προβλήματα. Κάποια χάρις στην παραπάνω ομοιότητα διατηρούν αναλύωτη τη λειτουργικότητά τους. Οι βασικές μεταβολές που υπέστη το σκάκι είναι η κίνηση της βασίλισσας, η οποία στο σύγχρονο σκάκι έγινε πανίσχυρη, η κίνηση του αξιωματικού, η δυνατότητα των πιονιών να κινηθούν κατά 2 τετράγωνα στην πρώτη τους κίνηση, καθώς και το ροκέ. Ο πύργος αρχικά συμβόλιζε τα άρματα, αλλά με κάποιον τρόπο φαίνεται να συνδέθηκε και με τους πολιορκικούς πύργους.